Δεν έχω πάει ποτέ σε Pride. Δεν είναι τη αισθητική μου. Είναι πολύ ξένο στα μάτια πολλών ανθρώπων και πόσο μάλλον όταν είπαν να πάει. Λοιπόν, επειδή χρειάζεται μάλλον να τα επαναλαμβάνουμε κάποια πράγματα για να εντυπωθούν, ρε παιδί μου, στη μνήμη και να φύγουμε από αυτές τις απαρχαιωμένες απόψεις για το τι είναι Pride και να τα ακούμε σε επανάληψη τις απόψεις μιας γενιάς προηγούμενης και να συμφωνούμε χωρίς να ξέρουμε τι λέμε, χωρίς να έχουμε κάνει μια έρευνα, χωρίς να δούμε στην πραγματικότητα τι είναι το Pride και πώς είναι το Pride και αν έχει και να κάνει και στο τέλος της μέρας με την αισθητική. Γιατί έτσι ξεκινάει πάντα, ότι δεν κολλάει στην αισθητική μου. Εμένα, ας πούμε, δεν κολλάει στην αισθητική μου. Με μεταχειρίζονται σαν πολίτη δεύτερης κατηγορίας, εγώ θα πω. Να φοβάμαι μη με φτύσουν στον δρόμο. Γιατί μία μέρα αποφάσισα να βάλω glitter ή να βάλω ρούχα τα οποία στερεοτυπικά δεν είναι αντρικά. Γενικά το Pride, η γιορτή υπερηφάνειας, ας το πούμε, η γιορτή υπερηφάνειας. Ούτε gay pride, ούτε lesbian pride, είναι γιορτή υπερηφάνειας. Δηλαδή, αναγνωρίζεις ότι ως άνθρωπος είσαι ξεχωριστός από τους υπόλοιπους σε οποιοδήποτε επίπεδο. Δεν μίλησε κάποιος μόνο για το σεξουαλικό, τι κάνεις στο κρεβάτι σου που λέτε. Όχι, σε οποιοδήποτε επίπεδο. Είμαι υπερήφανος για αυτό που είμαι και είμαι υπερήφανος τόσο ώστε να μην απειλούμε από την υπερηφάνεια του διπλανού μου. Είμαι τόσο ok με τον εαυτό μου που είμαι ok με το να είσαι και εσύ ok με τον εαυτό σου. Γιατί είναι τόσο δύσκολο αυτό. Δεν πιέζει κανέναν να συμμετέχει. Δεν έχω πάει εγώ ως απέναντι που έχουν παιδιά και οικογένεια να τους πάρω από τα αυτή, να τους πω ελάτε τώρα στο Pride, να σας βλέπω στη σειρά. Δεν το έχει κάνει ποτέ κανένας αυτός. Δεν καταλαβαίνω πώς λέμε ότι πιέζουμε την κοινωνία να αποδεχθεί, ας πούμε, το Pride. Δεν την πιέζει κανένας. Αυτό που λέει η γιορτή περηφάνειας είναι να είσαι ok με τον διπλανό σου. Επίσης, δεν ξέρουμε καμία πληγή, γιατί η πληγή δεν θα υπήρχε κάσα πληγή. Αν δεν μαχαιρώναμε κάθε διαφορετικότητα. Δηλαδή, μιλάμε για μια πληγή την οποία την έχει δημιουργήσει η κοινωνία, η ετεροκανονική, δηλαδή τα άτομα τα οποία θεωρούν τον εαυτό τους ως κανονικό, στα υπόλοιπα άτομα τα οποία δεν έχουν τα στερεοτυπικά χαρακτηριστικά, τα οποία μπορεί να είναι οτιδήποτε, ξαναλέω έτσι, δεν μιλάμε σεξουαλικά, ακόμα και για την αναπηρία, ακόμα και για κάποια αρρώστια, για κάποιο αυτοάνωσο, το οτιδήποτε μπορείς να βάλεις μέσα σε αυτή τη δετάλια. Οτιδήποτε ξεφεύγει από τον πυρηνικό άνθρωπο, από τον υγιή, με φυσιολογική συμπεριφορά, είναι ξένο, είναι κάτι άσχημο, είναι κάτι απρεπές, είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να είσαι υπερήφανος. Επίσης, δεν είναι μειονότητα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το αναφέρουμε ως μειονότητα. Είμαστε όλοι. Η γιορτή υπερηφάνειας είναι για όλους. Όλοι μας είμαστε διαφορετικοί. Δεν γίνεται να αποτελούμαστε από μία πηγαία μοναδικότητα στον εγκέφαλό μας. Που όλοι σκεφτόμαστε με τον ίδιο τρόπο και όλοι συμπεριφερόμαστε με τον ίδιο τρόπο και όλοι θέλουμε να τα κάνουμε όλα με τον ίδιο τρόπο. Όχι, ο καθένας μας, ακόμα και το πώς πλένει τα χέρια του, ακόμα και το πώς ξυπνάει το πρωί, ακόμα και το οτιδήποτε, το πώς εκφράζεται, το πώς στενοχωριέται, το πώς θλίβεται, το πώς χαίρεται, είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό και αυτό. Οπότε δεν μιλάμε για καμία μειονότητα εδώ πέρα. Μιλάμε για να είσαι υπερήφανος και να αποδέχεις αυτό που είσαι και αυτό που είναι όμως και ο άλλος. Γιατί είναι ok να είσαι αυτό που είσαι και είναι ok να είναι και αυτό που είναι και ο άλλος. Οπότε, και εσείς που συμφωνείτε από κάτω, ειδικά για το θέμα της νομοθεσίας, το θέμα των δικαιωμάτων. Ποιος έχει παραπάνω δικαιώματα? Ποιος έχει παραπάνω δικαιώματα στην κοινωνία? Αναφέρει ο Τάσος, οι ομοφυλόφιλοι έχουν αποκτήσει περισσότερα δικαιώματα. Έχουν περισσότερα δικαιώματα από ποιον?
Δεν μπορώ να καταλάβω. Που πρόσφατα το δικαίωμα του να παντρευόμαστε κατοχυρώθηκε και ούτε καν πλειοψηφικά. Ούτε καν. Με το ζόρι. Με το ζόρι ψηφίστηκε. Και άμα δεν υπήρχε η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα σας έλεγα πότε θα ψηφιζότανε. Πού είναι αυτά τα δικαιώματα, τα οποία έχουμε και παραπάνω? Αυτό ζητάμε. Ισονομία. Ισονομία. Σε οτιδήποτε. Καμία διάκριση. Ούτε εθνική, ούτε τυπική. Καμία διάκριση. Πραγματικά όλοι αυτοί που σχολιάζετε από κάτω, ότι καλά τα λες, επιτέλους βγήκε κάποιος και τα είπε, πηγαίνετε, διαβάστε ένα βιβλίο. Εγώ θα σας πρότεινα, έχω ένα βιβλίο, πολύ καλό, από τις εκδόσεις Πανεπιστημίου Κρήτης. Τις αγαπώ. Η βιολογία της ομοφυλοφιλίας. Πηγαίνετε, διαβάστε, δεν χρειάζεται να διαβάσετε όλα τα κεφάλαια, το λέει και στην αρχή. Δεν χρειάζεται να διαβάσετε τα πιο βιολογικά, τα πιο επιστημονικά. Να διαβάσετε κάποια συγκεκριμένα κεφάλαια και θα καταλάβετε. Θα καταλάβετε ότι ο καθένας μας είναι ένα σύμπαν από μόνος του. Και για να πάμε μπροστά, πρέπει ο καθένας μας να είναι ελεύθερος να εκφράσει αυτό το σύμπαν στο σύνολο και να το επικοινωνήσει με ασφάλεια. Χωρίς να απειλείται η βιολογία της ομοφυλοφιλίας και να γίνει απαραίτητο σύγγραμμα. Στις σχολές, στα σχολεία, δεν ξέρω, να γίνει απαραίτητο.